Κατά το έτος 1659 Δεκεμβρίου 13 εμαρτύρησεν ο Σερβίας Γαβριήλ εν τη Προύση. Υψού κρεμασθείς τον κρεμασθέντα ξύλο μημή Γαβριήλ και στέφη διπλό στέφη. Ούτως ο αγγελώνυμος Γαβριήλ ήταν αρχιεπίσκοπος Σερβίας και ευρισκόμενος εις μεγάλην στενοχωρίαν, ως μη δυνάμενος να οικονομήσει το χρέος της επαρχίας του, επήγεν εις την Βλαχίαν και από εκεί εις Μοσχοβίαν. Χάριν ελέους διαναλάβει καμίαν βοήθειαν ικανήν να κυβερνήσει τα της επαρχίας του. Εις εκείνων δε των καιρών όπου έλειπεν ο Γαβριήλ από την επαρχία του, Μάξιμος της ευκαιρίας τυχόν ήρπασε δυναστικός των αρχιεπισκοπικών θρόνων του, και όταν επανέστρεψεν ο Γαβριήλ έβρε τον Μάξιμον εις την επαρχία του, όθεν εζήτη να τον εξώσει και να ξαναλάβει τον θρόνο του. Αλλά ο Μάξιμος, προσθέτοντας ανομίαν επί τη ανομία, επήγεν εις τον Βεζίριν, όπου ήταν τότε μετά του βασιλέως εις την Προύσαν, και κατηγόρησεν ψευδός τον ευλογημένον Γαβριήλ, ότι επιβουλεύεται την κρατεάν βασιλείαντον. Ο δε Βεζίρης, ακούσας ταύτα, έστειλεν ευθύς και έφερεν έμπροσθεν τον Γαβριήλ, και εξετάσας αυτόν με μεγάλην ακρίβειαν και μαθών όσα ακολούθησαν αναμεταξύ των δύο, εκατάλαβεν την πάσαν αλήθειαν. Με όλα ταύτα του λέγει έτσι: «Επειδή και κατηγορήθης πως είσαι επίβουλος της βασιλείας, πρέπει κατά νόμους να θανατωθείς. Αν ίσως όμως και αφήσεις την πίστη σου και έλθεις εις την ειδική μας, θέλω σου χαρίσει την ζωήν και να σου δώσω το πρώτον αξίωμα της βασιλείας μας, να περάσεις ζωήν χαριεστάτην και δεδοξασμένην». Ταύτα ακούσας παρελπίδα ο Μακάριος απεκρίθη με μεγάλην ευτολμίαν. Πως εγώ είμαι τελείως αμέτωχος από τη αυτήν κατηγορίαν, το καταλαβαίνει ο κάθε ένας, διότι ο κατήγορός μου ζητεί με κάθε τρόπον να με ευγάλει από το μέσον, δια να πάρει την επαρχία μου. Όθεν αδίκως αποθνίσκω. Το δε να αφήσω την πίστη μου και να έλθω εις την ειδικήν σας, δια να ελευθερωθώ από τον θάνατον, δεν είναι δυνατόν να τον στέρξω ποτέ, ενώσο είμαι με τας φρένας μου, αλλά είμαι έτοιμος να υπομείνω με την δύναμη του Χριστού μου μύρια βάσανα και να αποθάνω δια την αγάπη του, όχι μίαν φοράν, αλλά 100 αν είναι δυνατόν. Τα δε αξιώματα και τα ουδετιποτένια καλά όπου μου τάσεις, ας είναι διαλόγου σας. Τότε παραλαβώντες τον Άγιον οι βασανιστέ άρχισαν να τον παιδεύουν με πολλά και διάφορα βάσανα, δια να τον κάμουν να μεταγνωμίσει και να αρνηθεί τον Χριστόν. Αλλά ο γενναίος αθλητής τα εδέχετο όλα με μεγάλην καρτεροψυχίαν και είχε μεγάλην χαράν πως ηξιώθη να πάθει δια τον Χριστόν, καθώς και ο Χριστός έπαθε δι' αυτόν. Τέλος πάντων, βλέποντες το αμετάθετον της γνώμης του, τον επήγαν εις των διορισμένων τόπων και τον εκρέμασαν. Και ούτω παρέδωκε την Αγίαν και τρισολβίαν του ψυχήν εις χείρας Θεού, ό πρέπει πάσα δόξα, τιμή και προσκύνησης εις τους αιώνας. Αμήν.